Γεια σας, καλώς ήρθατε στην Κάπαρη. Λοιπόν, εμείς εδώ στην Κάπαρη σερβίρουμε ελληνική κουζίνα, φτιαγμένη με το δικό μου τρόπο, με υλικά μόνο από την πατρίδα μας και από προμηθευτές διαλεκτούς, δηλαδή τα ψάχνω πάρα πολύ. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα ελληνικά τυριά και δουλεύω και γενικά ψάχνω να βρω παραδοσιακές συνταγές της Ελλάδας. Θα σας δείξω σήμερα ένα πιάτο με μοσχαρίσιο σηκώτη και μπόλια, το λεγόμενο φρικαδέλι, με καραμελωμένα ντοματίνια και φλέιξ γραβιέρας Κρήτης. Πάμε να σας το δείξω, να σας το φτιάξω. Εδώ είναι λοιπόν το φρικαδέλι μας, παραδοσιακό ελληνικό πιάτο, λίγο έτσι πειραγμένο, με καραμελωμένα ντοματίνια και μια βιναγκρέτ λεμονιού.